Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε σάμαλι αλάδοτο όπως το φτιάχνανε παλιά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το σάμαλι μας. Ξεκινάμε πρώτα με το σιρόπι μας. Λοιπόν, εδώ έχω μετρήσει όλα μου τα υλικά με φλιτζάνια κούπες. Η χωρητικότητά του σε νερό είναι 250 γραμμάρια. Έτσι, οπότε αν έχετε μία κούπα με 250 γραμμάρια θα κάνετε τη δουλειά σας με αυτή. Είναι 3 κούπες ζάχαρη. Θα βάλουμε 3 κούπες νερό. Μία. 2. 3. Εδώ έχω ένα λεμόνι το οποίο το έχω πλύνει καλά. Θα στύψω και το υπόλοιπο θα το κόψω και θα το βάλω μέσα να βράσει μαζί με τη ζάχαρη και το νερό. Από την ώρα βρασμού 6 λεπτά θα χρειαστούμε. Εντάξει. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το σάμαλί μας. Να ξέρετε ότι το σάμαλι είναι της υπομονής. Ειδικά το νηστίσιμο θέλει ώρες. Οπότε καλό είναι, θα δείτε ότι η διαδικασία είναι ακριβώς 5 λεπτά, δεν είναι παραπάνω. Καλό είναι να το φτιάξετε από το βράδυ και την επόμενη μέρα να το ψήσετε. Έτσι, λέω εγώ τώρα, αν θέλετε το κάνετε. 3 φλιτζάνια σιμιγδάλι χοντρό. 1,5 φλιτζάνι ζάχαρη. 2-3 δάκρυα μαστίχα, τα οποία τα έχω πολτοποιήσει. Εάν δεν πάρετε πολτοποιημένη, το βάζετε σε ένα μούλτι μαζί με μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη και το πολτοποιείτε. Έτσι, μισή κουταλιά του γλυκού. Δεν θα βάλετε πάνω από 2-3 γραμμάρια, έτσι, γιατί μετά θα σας πικρίζει. Δύο κουταλιές του γλυκού γεμάτες baking powder. Θα ανακατέψουμε λίγο. Ωραία. Θα βάλουμε ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Ένα φλιτζάνι νερό. Αυτό σας το κάνω για να δείτε ότι τα έχω όλα μετρημένα και είναι όλα με φλιτζάνια. Εντάξει. Ένα φλιτζάνι χυμό πορτοκάλι. Θα το βάλουμε στο μπολ. Μαγειρική σόδα 1 κουτάλι. Θα το βάλουμε μέσα στο πορτοκάλι, θα αρχίσει να αφρίζει. Βλέπετε? Και θα το ρίξουμε και αυτό στο μείγμα. Μία τσιμπιά αλάτι. Ανακατεύουμε. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Τελειώσαμε. Θα το αφήσετε 5 λεπτά να ξεκουραστεί και να αρχίσει να φουσκώνει το σιμιγδάλι και θα το βάλουμε σε ταψί. Θα πάρουμε ένα ταψί τριαντάρι και θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα. Μην το βλέπετε ένα ρουλό, θα σφίξει πάρα πολύ. Θα πάρουμε μία μεμβράνη, θα σκεπάσουμε. Και θα το αφήσουμε έτσι όλη τη νύχτα. Θέλετε να το βάλετε στο ψυγείο, βάλτε το στο ψυγείο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θέλετε να το αφήσετε έξω, αφήστε το έξω. Δεν έχει κάτι που να χαλάσει. Εντάξει. Τώρα, εάν κάποιες κυρίες βιάζεστε, θα μου το αφήσετε έτσι τουλάχιστον 2 με 3 ώρες. Έτσι θέλει τουλάχιστον 2 με 3 ώρες να μπορέσει να πήξει, να γίνει σωστό. Λοιπόν,
Έρθε η ώρα να το κόψουμε. Εντάξει, θα χρειαστείτε ένα μικρό μαχαίρι. Προσέξτε τώρα. Βλέπετε, εμένα έχει σφίξει πάρα πολύ καλά. Γιατί όμως έχει σφίξει? Το έχω αφήσει πολλές ώρες, έτσι έχει φουσκώσει το σιμιγδάλι και δεν έχει πρόβλημα κανένα. Εάν εσείς θέλετε να κάνετε το συγκεκριμένο σχέδιο, για να είσαστε σίγουροι, θα πρέπει τουλάχιστον για 2 ώρες να το βάλετε κατάψυξη. Έτσι, να μπορέσει να σφίξει, για να μπορέσετε να το κόψετε. Αυτό είναι το μυστικό. Κάνουμε ένα σταυρό. Το κόβουμε βαθιά μέχρι κάτω. Κοιτάμε όσο μπορούμε να είναι ίσιος, έτσι. Πρώτα ξεκινάμε ελαφριά επάνω και μετά θα του δώσουμε μία προς τα κάτω. Βλέπετε πως κάθεται και δεν ανοίγει. Λοιπόν, ανοίγουμε τώρα εδώ πέρα, ξεκινάμε να κάνουμε το πρώτο αποκόψιμό μας. Πρώτα κόβετε ελαφριά επάνω και μετά κόβετε κάτω. Εντάξει. Εδώ θα κόψουμε και ένα εδώ. Εντάξει. Εδώ θα κόψουμε και ένα εδώ. Και τώρα θα πάμε να κόψουμε εδώ. Βλέπετε, εδώ. Και ένα εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Το πρώτο μας είναι έτοιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο τώρα θα ξεκινήσετε και θα κάνετε και όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει, τώρα αν σας ξεφύγει λιγάκι τώρα κάπου δεν χάθηκε ο κόσμος. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αέρα ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Θα πάρουμε αμύγδαλα και θα βάλουμε σε κάθε κομμάτι. Θα ψήσουμε για 40 με 45 λεπτά. Έτσι είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου μας. Μόλις βγήκε, σιροπιάζουμε κατευθείαν. Θα το αφήσετε 3-4 ώρες έτσι να πιει όλο το σιρόπι και θα κόψετε για να φάτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!